Καλησπέρα, εδώ είμαι ο Ρίσκο και αποδέχομαι την πρόκληση του αδερφού μου του Casey για το Rap Challenge, την ιδέα του Χαρμάνη. Σου δίνω δρόμικο λύρικο υλικό που φέρνει ήλικο 100% σαν το 12ο πίθηκο. Στυλ και flow τρελό, δεν τα αντέχεις σαν το λόγο απειλή και εσύ χιλιόμετρα παίχεις. Δεν είσαι απ' τους αλφαδιαλογής MCs, είσαι β' αλλά σου λείπει το πεις. Δεν κάνω δις, μη σαν χώνει το κουμπλέ θα τελειώσει σαν το ροφή απ' τους λαντόους. Απλά πάρε μια δόση, υπάρχουν τόσοι που το κάνουν κι άλλοι έχουν ξεχάσει. Νιώθουν άβολα όταν είμαι σαν τους flow του μπεντράσει. Ζήτημα χρόνου είναι να τα παρατήσουνε, να πούνε knockout, να πάθουν blackout, να σβήσουνε. Τώρα κάνουν πίσω πάλι για άλλη μια φορά. Δεν θέλουν να αντικρίσουν τη σκοτεινή μου πλευρά. Κάνουν λάθη πολλά και πριν φτάσουν στο καλάθι τάπα. Άμεση επέμβαση σαν άμονη κάπα. Και με τη σειρά μου θέλω να προσκαλέσω την ομάδα Φάσμα. Θέλω να ακούσω ένα από τα παιδιά, την αγάπη μου.